πάρει το πικ από τη Μακίνα, σουτάρει για 2, το βάζει. Λίγο την transition, η Γοργογιάννη για 3, για το δεύτερο, ναι! Η Γοργογιάννη έχει την πίστα. Rebound από την Ταμπάκου, και τώρα η μπάλα στο Πασιατζή. Ωραία είναι η πάση στην Παναγιωτίδη, θα το βάζει. Rebound από την Αναστασιοπούλου, πέρα στο παρκέ. Για 3, μέσα! Χαρά να περάσει το μάτς. Παναγιωτίδη, ωραία προσπάθεια. Θα τελειώσει τη φάση, θα τελειώσει. Ωραίο καλάθι. Νασίδου με τα αριστερό σκοράρει. Πολύζου και με πρωτύτερη αντίπαλο. Πάει την μπάλα απέναντι, αγκάει για 3. Μέσα! 3-2-1, προλαβαίνει πολύ στον χρόνο και το βάζει. Καλά του Πολτρόμου και την τρίτη θέση από τον Δανάου Σάργου. Άρα θα σκοράρει με Ταμπάκου τώρα. Γυρίζει. Αλλά θα την βάλει. Ταμπάκου με τη Μακίνα. Ωραία πάσα στην Αγκάη για 3, η Αγκάη. Πάρα πολύ ωραία. Καραχάλιου, χαμηλά, την επασιατή Παναγιωτίδη. Παναγιωτίδη γυρνάει. Δύσκολη προσπάθεια, το βάζει. Αλλαγές παντού για τον Αντέο. Drive και ωραίο, πολύ ωραίο καλάθι. Είναι, για να δούμε, φαίνεται να είναι ζώνη. Περνάει μέχρι μέσα, με τα αριστερό η Παναγιωτίδη. Ωραίο στηρισμός μπάλα. Ωραία η πάσα του Γοργογιάννη. Είναι το τρίτο. Ωραία, αυτό ήταν μια καταπληκτικά. 43-34. Η Καραχάλιου και πάλι, εκεί υπάρχει τρομερό μισμάτ. Η Καραχάλιου. Ταμπάκου γυρίζει, το βάζει, Ταμπάκου. Παναγιωτίδη που θα επιστραμμένο στο ανοιχτό γήπεδο. Γυρίζει, Πατημάζο για τη Δάφνη. Ταμπάκου, ωραία, στο Πασιατζή. Θα το πες του Αντέου. Όποιος τώρα κλέβει και την μπάλα, η Καραφέρη εκεί δεν πιάνεται. Θα πάει μέχρι μέσα, καλά και φάουλ. Ακόμα 8 δεύτερα, ωραία η πάσα. Η Πολύζου το βάζει με τα αριστερό. Η Γοργογιάννη, Πασιατζή, πάει στην close out. Πάρα πολύ ωραίο καλά. Ειρήνη Πασιατζή, 59-44, Μαγκίνα μπροστά. Καλά σε αυτή την ευκαιρία Μαγκίνα. Παναγιωτίδη γυρίζει μπάλα, είναι καλή σουτέρ.